Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Βρίσκομαι στο Fort Boyard, εδώ στη μέση του Ατλαντικού. 8η αγωνιστική σήμερα. Το πρωτάθλημα μας συνεχίζεται. 19 ομάδες παίρνουν μέρος σε αυτό. Έχουν παίξει ήδη οι 7. Πρώτη είναι η ψυχτική, δεύτερη οι ηλεκτρολόγοι, τρίτη οι εκπαιδευτικοί, τέταρτη οι γυμναστές. Σήμερα η ομάδα των σερβιτόρων. Το μεγάλο έπαθλο είναι 100.000 ευρώ. Οι 4 καλύτερες ομάδες πάνε στους ημιτελικούς και οι 2 νικήτριες στο μεγάλο τελικό θα διεκδικήσουν τις 100.000. Για να δούμε τι θα κάνει η ομάδα των σερβιτόρων. Ας γνωρίσουμε τους παίκτες της. Δημήτρης Πολατσίδης. Και σπουδάζει και εργάζεται. Είναι φοιτητής μηχανολογίας, ενώ του αρέσει να συμμετέχει σε αγώνες αυτοκινήτου. Άρης Πανόπουλος. Το σπορ του Άρη είναι οι γυναίκες, αφού αν και αραβωνιασμένος, δηλώνει θαυμαστής των ωραίων μελαχρινών γυναικών. Ελισάβετ Πολυχρονίου. Όταν δεν εργάζεται, σπουδάζει δημόσια διοίκηση, διαβάζει και γυμνάζεται. Οι φίλοι της υποστηρίζουν ότι μιλάει πολύ και γρήγορα. Δημήτρης Μπρίλης. Ο Δημήτρης σπουδάζει κομμωτική, τρέχει σε αγώνες αυτοκινήτου, ενώ το πιο περίεργο πράγμα που του έχει συμβεί ως τώρα είναι ότι ήρθε στο Fort Boyard. Ίσιδα Αράπη. Ασχολείται με τον αθλητισμό και στο παρελθόν ήταν καλή στα καρφιά, αφού έπαιζε βόλεϊ. Αύριο πάλι θα είμαι καλά. Αν κερδίσουμε το θησαυρό, σπινάκια αύριο κερνάω εγώ. Αυτό είναι σωστό. Εμείς να το κερδίσουμε το θησαυρό. Αυτό είναι σωστό. Εμείς να το κερδίσουμε το θησαυρό. Καλώς τον Τζακ, τον Τζο, καλώς την Ορθούλα. Γεια σου, Χρήστο. Καλώς και τους σερβιτόρους. Μίτσος, Δημήτρης, Ελισάβετ, Ίσιδα, μπράβο, πολύ ωραίο. Και ο Άρης. 3 σερβιτόροι, 3 μπάρμαν, έτσι. Ή σερβέρ, όπως, όπως λένε και εδώ στη Γαλλία. Είσαστε πανέτοιμοι για παραγγελία? Έτοιμοι. Ποιος θα γράψει? Νεράκια πρώτα. Όχι, θέλω κατευθείαν τα κλειδιά. Θέλω 6 κλειδιά από τον πρώτο γύρο, 3 στοιχεία από το δεύτερο γύρο και από εκεί πέρα τα αφήνω σε εσάς. Okay. Ο Τζακ με το Ζω είναι ενθουσιασμένοι του, πολύ τρέξιμο. Δεν είναι απλά τα πράγματα. Χρόνια τώρα τρέχουν εδώ στο κάστρο και τους έχει κοπεί λίγο η ανάσα. Αντέχετε? Πολύ δυνατά. Πάμε λοιπόν. Μεσέ Λεμπούλ, να χτυπήσουμε τον γκονγκ. Αρχηγός είναι ο Μίτσος. Μίτσο πλησίασε. Περικάρπιο από την Ορθούλα. Merci. Πολύ ωραία. Φαίνεστε μια δυνατή ομάδα. Ελισάβετ πλησίασε. Πάμε. Γελάει. Ελισάβετ, πού δουλεύεις? Σε ποια πόλη πες μας καταρχήν? Στην Αθήνα, σε μεγάλο κλαμπ? Όχι. Σε μικρό καφέ? Ναι. Στο πανεπιστήμιο που σπουδάζω. Στο πανεπιστήμιο που σπουδάζεις, εκεί μέσα έχει και ένα καφέ? Ναι. Και δουλεύεις? Στο πεζόδρομο. Στον πεζόδρομο, σε ποιο πανεπιστήμιο είσαι? Στο Πάντιο. Πολύ ωραία. Δεν θα μπεις μόνη σου μέσα, θα μπεις με τον Άρη. Άρη πλησίασε. Ο Άρης και η Ελισάβετ αναλαμβάνουν την πρώτη δοκιμασία. Σας θυμίζω ότι έχετε 7 δοκιμασίες και 2 γρίφους στον πρώτο γύρο. 9 κλειδιά σύνολο. Χρειάζεστε 6 τουλάχιστον κλειδιά για να ανοίξει κανονικά η πόρτα. Να έχετε σούπερ πρόσβαση μέσα στο δωμάτιο. Καμία ομάδα δεν τα έχει καταφέρει μέχρι τώρα. Ελπίζω να είσαστε την πρώτη. Μπαίνετε μέσα και φέρετε το κλειδί. Θησαυροφυλάκιο. Τζακ! Ετοιμαστείτε, παιδιά. Πλησιάστε. Θησαυροφυλάκιο. Είναι γνωστή αυτή η δοκιμασία. Ίσως το έχετε δει πέρυσι στο δωμάτιο. Και Τζακ, ούβλαπορ.